Δεν είναι. Είναι όπως το κάνουμε εμείς στο χέρι και κάνουμε κακός. Έλα. Έλα λέει το χώμα, έλα η πλάστρη. Αργοράκια. Έλα λέει με τα φυτά. Επειδή είναι κάτω, δεν σημαίνει ότι είναι γερά. Έλα καλό χώμα. Έλα τα πέντα πριν. Έλα εδώ εκεί. Οι δοντάρες. Οι δοντάρες. Έλα ρε παιδιά. Καλό χώμα. Αχ, Παναγιά μου. Έλα το πόλι. Έλα η καθένη, καθένη. Κοίτα μωρέ, καλό μου αγόρι, καλό μου αγόρι. Κούκλε με εσύ, αγάπη, αγάπη, παιδί μου, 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 παιδί μου. Μην μυρίζεις τον κόλο σου εσύ. Σε κλάση. Λοιπόν, ήρεμα Ρόκι, ήρεμα με τις δοντάρες σου. Και οι δύο. Δεν είπαμε για τώρα σου ρε, να παίξεις μαζί του γαμώτη. Ακούς το μικρό. Το μικρό. Έχεις την χρόνια και να παίξει. Ράκη, οι δεντάρες. Σταμάτα παιδάκι μου, σταμάτα. Πρέπει όλο το σώμα σου μιλώ στο κεφάλι του. Τους αρέσει. Ναι. Ο άλλος εκεί. Αυτό σε δύο παιχνίδια έχει να παίξει από μωρό. Που έπαιζε με τον Τέντι. Τέτοια κάνανε και με τον Κάρλο. Αγκαλιές και κομματάκια τέτοια. Το Κάρλο. Τι. Πρέπει έχει κάνει μούλια στη μούρη του. Σαν τον Γκάρφιλντ έχει γίνει μούρη. Λοιπόν, να φύγω.